Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα τι θα φτιάξουμε? Περιμένετε και θα δείτε. Κιμάς. Τι κιμάς? Είναι κιμάς γαλοπούλας. Σήμερα θα φτιάξουμε μπέργκερ γαλοπούλας. Θα φτιάξουμε μόνο το μπιφτέκι. Είναι μια πάρα πολύ γρήγορη συνταγή. Η βρώμη μη σας τρομάζει όταν ακούτε βρώμη. Είναι κάτι ουδέτερο το οποίο θα το αρωματίσουμε με κάποιο μπαχαρικό και θα δείτε μετά πώς θα δέσει όλο μαζί. Αλλά πριν ξεκινήσουμε θα ήθελα να σας καλωσορίσω. Χαίρομαι που είστε πάλι εδώ στις έξυπνες συνταγές για να χάσουμε βάρος. Λοιπόν, αφήνουμε το κιμά λίγο στην άκρη, ξεκινάμε με τη διαδικασία της βρώμης, τι ακριβώς θα κάνουμε και βήμα προς βήμα θα φτιάξουμε αυτά τα πεντανόστιμα μπιφτεκάκια γαλοπούλας. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι να αρωματίσουμε τη βρώμη μας με κάποια μπαχαρικά. Εγώ έχω ένα μείγμα μπαχαρικών που έχω φτιάξει μόνος μου, θα σας το δείξω σε ένα άλλο βίντεο, αλλά μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε μέσα. Γλυκιά πάπρικα, κούρκουμα που μου αρέσει πολύ, σκόνη κρεμμυδιού, ό,τι σας αρέσει. Δεν θέλω να περιορίζεστε στις γεύσεις, ό,τι μπαχαρικό σας αρέσει βάλτε το μέσα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το μπαχαρικό. Θα σας δείξω σε ένα άλλο βίντεο πώς ακριβώς να το φτιάξετε, αλλά σας είπα πάλι ό,τι μπαχαρικό σας αρέσει. Το βάζουμε στα 100 γραμμάρια βρώμης, το ανακατεύουμε να πάει παντού και προσθέτουμε ένα ποτηράκι νερό και μισό. Πολύ ωραία. Τώρα με ένα πυρουνάκι το ανακατεύουμε όλο μαζί. Αφήνουμε λίγο να μαλακώσει η βρώμη για 5 λεπτάκια. Ανακατεύουμε και όλες για τα μπαχαρικά που έχουμε μέσα να γίνουν ένα μείγμα. Και περιμένουμε 5 λεπτάκια και μετά το στραγγίζουμε. Και θα δείτε τι ακριβώς θα κάνουμε συνέχεια. Αφού περάσαν 5 λεπτάκια, τώρα το σουρωτηράκι εδώ πέρα θα ρίξουμε τη βρώμη, θα σουρώσουμε τη βρώμη, να χωρίσουμε τη βρώμη από το νερό, ώστε το μείγμα που θα κρατήσουμε σουρωμένο θα το βάλουμε μέσα στο κιμά μας, θα τον ανακατέψουμε και το μπιφτεκάκι μας είναι έτοιμο. Έτοιμο. Τόσο απλά, τόσο νόστιμα. Με ένα πυρουνάκι βοηθάμε τη διαδικασία. Το νεράκι όμως δεν θα το πετάξουμε, το κρατάμε, γιατί θα δείτε στη συνέχεια. Αφού το σουρώσαμε καλά, τώρα πάμε να το προσθέσουμε μέσα στο κιμά μας. Το νεράκι είπαμε το κρατάμε για αργότερα, θα σας πω τι ακριβώς θα κάνουμε με αυτό. Πάμε όμως να επικεντρωθούμε τώρα στο μπιφτέκι μας. Ανακατεύουμε καλά, να ομογενοποιηθεί ο κιμάς με τη βρώμη μας και τα μπαχαρικά. Δώστε αγάπη, λες και κάνετε μασάζ σε ένα αγαπημένο σας πρόσωπο με φροντίδα και προδέρα. Το μείγμα μας είναι έτοιμο και τώρα πάμε να το ψήσουμε. Καλά ακούσατε, αυτό ήταν όλο. Αυτό. Όταν το μπέργκερ το βλέπετε ότι παίζει πάνω στο γκριλ μας, σημαίνει ότι έχει ψηθεί και είναι η ώρα να γυρίσει. Θέλει γύρω στα 6 με 7 λεπτά ανάλογα με το πάχος. Στα 100 γραμμάρια κιμά που σας έδειξα θέλει γύρω στα 6 με 7 λεπτά να γυρίσει. Ανάλογα πάλι το γκριλ. Εμένα θέλει τόσο, μπορεί να θέλει και 10 η πλευρά. Ο τρόπος για να καταλάβετε ότι το μπέργκερ γαλοπούλας έχει γίνει, απλά το πιέζετε και όταν δεν αρχίζει να βγάζει υγρά και παίρνει μια πιο στερεή μορφή είναι έτοιμο. Αλλά αν δεν έχετε εμπειρία στο ψήσιμο θα σας συμβούλευα να κόψετε ένα στη μέση και να δείτε μέσα αν είναι άψητο. Αν είναι άψητο αφήνουμε τα υπόλοιπα, είναι ο οδηγός μας δηλαδή αυτός, αφήνουμε τα υπόλοιπα λίγο παραπάνω να ψηθούν. Φίλοι μου, μπέργκερ χωρίς σως δεν γίνεται. Γι' αυτό λοιπόν κρατήσαμε το νεράκι μας από πριν που σας είπα κρατήστε το, μην το πετάξετε. Και τι θα κάνουμε ακριβώς? Θα το βάλουμε να το ζεστάνουμε
και αυτό λόγω της πυκτικότητας που έχει βγάλει η βρώμη μέσα στο νερό θα πήξει πάρα πολύ γρήγορα. Το μόνο που θα προσθέσω, επειδή εμένα μου αρέσει, είναι και λίγη καπνιστή πάπρικα, έτσι θα μου δώσει την καπνάτα της. Πάμε να το τελειώσουμε και αυτό το κομμάτι και να τα σερβίρουμε. Και τα μπιφτέκια γαλοπούλας μας με αυτή την απίστευτη σως είναι έτοιμα. Απολαύστε τα, σε ευχαριστώ που ήσασταν εδώ, σε μία από τις συνταγές τόσο απλές, τόσο νόστιμες. Γεια σας και φιλιά.